Άρχισαν να βαράνε τα κινητά μας και μας ήρθε η ειδοποίηση ότι θα γίνει strong earthquake in Osaka. Δηλαδή τώρα ακόμα είμαι λίγο έτσι. Κάποιοι άρχισαν να πηγαίνουν λίγο πιο γρήγορα. Κάποιοι ήταν ακίνητοι και περιμένανε. Δεν ξέρω, περιμένουμε να δούμε και εμείς τι θα γίνει. Φυσάει, έχει κρύο, αλλά τα καταφέραμε. Είμαστε στην Οσάκα, στην Ιαπωνία και ξεκινάει επιτέλους το vlog. Ξεχάσαμε την SD card στην Ελλάδα και το καταλάβαμε στο lounge της Ελλάδας. Αλλά, here we go. Πήγαμε σε ένα Don Quixote και βρήκαμε μια φθηνή 128 GB, παιδιά, η οποία είναι πολύ κομπλέ. Nihito Ichi Nihon. Το Duolingo έπιασε. Οπότε ξεκινάει το vlog. Πάμε να δούμε Οσάκα, Κιώτο, Τόκιο. Ξεκινώντας με την Οσάκα, όπου υποθετικά εδώ πρέπει να φάμε πολύ. Θα δούμε αργότερα. Πρέπει να φανώ ότι ξέρω να κρατάω τα sticks μου. Όχι, θα πρέπει να φάμε με chopsticks. Πρέπει να δείξω ότι ξέρω. Έχουμε παραγγείλει fried chicken μενού. Για να είναι πιο εύκολο. Είναι γύρω στα 5 ευρώ και έχει μέσα κρέας. Έχει το fried chicken, έχει ριζάκι, έχει μια σούπα, έχει ένα αυγό και άλλα δύο πραγματάκια τα οποία δεν ξέρω τι είναι αυτά εδώ. Έχει ένα κρόκο από εδώ. Απλά κρόκος είναι. Νομίζω είναι απλά κρόκος. 5 ευρώ παιδιά το μενού αυτό και από ό,τι βλέπω δίπλα είναι καλή ποσότητα. Και πήραμε νεράκι το οποίο είναι δωρεάν και ένα ουλονγκτί το οποίο έκανε 330 γεν, το οποίο άντε να είναι πόσο, 2 ευρώ. Ντρέψαμε στρία. 2,5-3. 2,5-3 ευρώ, οκ. Αλλά σύνολο θα δώσουμε τύπου 12 ευρώ για 2 μενού και ένα τσαγάκι. Μας ήρθε το ουλονγκτί, το οποίο μας το φέρανε με καλαμάκι, δεν το βάλαμε εμείς, να ξέρετε. Ωραίο ποτί, το μπορώ. Τρομερό. Είναι σαν iced tea χωρίς γεύση. Και το έχουν νερώσει 5-6 φορές. Εγώ είπα ότι είναι σαν νερωμένη κρύα σοκολάτα σε ένα κακό καλό καφέ χωριού. Νερωμένη κλανιά. Νερωμένη κλανιά, ναι. Έχει γεύση νερωμένης κλανιάς δηλαδή. Ναι, ναι. Αριγκάτο. Λοιπόν, ήρθε το φαΐ, όπως είδατε, πάμε να δοκιμάσουμε. Θα πάρω και ένα κουταλάκι, καλά κατακαίει βέβαια τώρα η φάση εδώ. Μυρίζει λίγο σαν τύρι γαλλικό, αυτά που βρωμάνε, η σούπα. Τώρα για καλό το λες. Δεν λέω τίποτα ούτε για καλό ούτε για κακό. Λοιπόν, δεν θέλω να κρίνετε τα skills μας στο πώς πιάνουμε τα πράγματα με τα chopsticks. Το ριζάκι, ok, basic. Αυτό εδώ τι είναι, αυτό. Έτσι και καίει αυτό, τελείωσε εδώ. Δεν ξέρω τι είναι αυτό το ροζ. Ωραίο είναι. Είναι ωραίο όμως, μας αρέσει. Οκ. Μας δείξανε πώς να φάμε το ρύζι. Ουσιαστικά πρέπει να βάλουμε τον κρόκο του αυγού, βασικά όλο το αυγό μέσα στο ρύζι. Και μετά είπε ότι έβαλε σόγια η κολυμπία. Sorry. Τι ωραία. Τι ωραία παιδιά, και εγώ ξέρετε πώς λατρεύω τα αυγά. Άμα κάνω μετό μπροστά σε όλους, πουλήστε το βίντεο, βγάλετε λεφτά. Okay. Now we... Tamago kake gohan. Tamago kake gohan. Egg in rice and
卵かけご飯。そうね。エッグインライス。エッグインライス。 Καλό είναι. Καλό, πολύ καλή. Παραδόξως είναι καλό. Δεν πάει να πεις. Δεν πάει να πεις. Όχι. Όχι, όχι. よかった。Αυτό είναι τρομερή. Άντε, γεια. Να, κάτι που δεν περίμενα. Κοίτα, φανήκαμε full χαζί τώρα. Είμαστε τουρίστες γι' αυτό. Εντάξει. Καλή φάση, παιδιά. All good. Πάμε να πάρουμε καφεδάκι. Τώρα έχει βγάλει τρελό ήλιο. Ωραία είναι. Λίγο έχει αρχίσει και βγαίνει η κούραση από το ταξίδι μάλλον. Που ξεκίνησε προχθές και φτάσαμε χθες. Παρότι κοιμηθήκαμε αρκετά καλά, δηλαδή και αρκετές ώρες. Είναι λίγο δύσκολο η κούραση. Αλλά τουλάχιστον δεν υπάρχει το jet lag. Δεν είναι μαζί μας στο δωμάτιο το jet lag. Πάμε αριστερά τώρα. Καλό απόγευμα. Ρίξαμε έναν 2ωρο ύπνο, γιατί είχε τρελή κούραση η φάση. Νομίζω ακούγεται στη φωνή σου. Ακούγεται στη φωνή μου, ισχύει. Και τώρα πάμε στο άλλο κέντρο της Οσάκας, γιατί πριν ήμασταν στο πάνω μέρος της Οσάκας, που είναι και ο κεντρικός σταθμός και ήταν γεμάτος μαγαζιά και τέτοια, αλλά τώρα θα πάμε στο Dotonbori, αν το λέω σωστά, στο οποίο ίσως προλάβουμε κανένα μαγαζάκι έτσι λιγάκι. Αλλιώς αύριο όλη τη μέρα να περάσουμε εκεί. Και τώρα main σκοπός είναι να πάμε να δοκιμάσουμε φαγάκια Οσάκας. Γενικώς υπάρχουν πολλά market. Οπότε let's go see πώς θα είναι. Έχει λίγο κρύο τώρα και θα πέσει κιόλας. Και εγώ έχω βάλει ζακετόνι εδώ πέρα. Θα κάνουμε στο gate. Το αγόρι μου έχει φορέσει τη ζακέτα μου γιατί ζηλεύει. Είσαι ωραία, δεν είναι. Έχουμε παρατηρήσει κάτι αρκετά αστείο εντωμεταξύ αυτή τη μία μέρα που είμαστε εδώ σχεδόν. Όλοι εδώ πέρα ντύνονται ωραία. Ό,τι φοράνε είναι ωραίο. Ρε εσύ, ό,τι μαλακία για να βάλουν πάνω τους. Δεν ξέρω τι έχουν κάνει οι άνθρωποι. Νομίζω απλά αγοράζουν σωστό fit ρούχα. Φοράνε όλοι πράγματα που τους πάνε και δείχνουν ωραίοι, καθαροί. Και έχουν ωραία μαλλιά. Και έχουν ωραία μαλλιά. Οι παιδιά πες, γυαλίζουν πώς τα να μαλλιά τους, είναι full υγιή. Αν θες να νιώσεις άσχημος πρέπει να είσαι εδώ πέρα. Έλα εδώ, πραγματικά. Συγγνώμη Αυτός είναι ο σε τρόπος. όλους τους Ευρωπαίους και τους όχι σχιστομάτιδες. Πραγματικά κρίμα για μας τώρα, για αυτό που βλέπουμε. Μυρίζει παντού φαγητήλα. Α, αυτό πολύ καλό. Αλλά ωραία φαγητήλα, δεν είναι ρε παιδί μου αυτή η λαδίλα, η χαζομάρα. Κάτι ακόμα. Εμείς μένουμε ενδιάμεσα στο πάνω κέντρο που είναι το Osaka Station και το Dotonbori. Η επιλογή της περιοχής δεν ήταν εύκολη, να το ξέρετε. Δηλαδή, το που θα μείνουμε γενικώς σε κάθε πόλη της Ιαπωνίας ήταν από τα μεγαλύτερα challenges, ξέρω εγώ. Νομίζω η Οσάκα μας πήρε καμιά ώρα, 2, κάτι τέτοιο. Αλλά είμαστε πολύ ευχαριστημένοι. Η περιοχή λέγεται Chuo Ward. Είσαι σίγουρη? Όχι. Όχι. Αλλά άμα πάτε στο χάρτη και δείτε ενδιάμεσα, κάπου εκεί πέρα είναι. Χονμάτσι να ψάξεις το κάνουμε recommend. Είναι industrial area, αλλά δηλαδή πρέπει να δουλεύουν αρκετοί εδώ πέρα. Δεν έχουμε δει ούτε μισό τουρίστα. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραία. Έχει παντού τετράκια. Όλα είναι έτσι. Το α και το ω. Ποιο? Και αυτό δείχνει. Πω, αυτό εδώ είναι τούπα και το... Και αυτά εδώ πέρα, Ναι. Πολύ ωραία. Ήρθαμε και στην ASICS, πάλι για την αλλαγή ρε παιδί μου. Μην πάμε μόνο στα ευρωπαϊκά. Να δούμε και κάτι διαφορετικό έτσι. Ήρθαμε και στα Onichuka. Αλλά πάμε να φύγουμε τρέχοντας. Αλλά αν είναι δυνατόν τώρα αυτό το πράγμα. Τα Onichuka ήταν μέσα στον κόσμο σε πάρα πολύ κακό σημείο. Δεν κάτσαμε πολύ στα τέτοια μας. Ήρθαμε και στη New Balance. Yeah.
φίλη της. Κονίτσουα. Μόνος φίλους μου. Uniqlo αληθείας εδώ. Ultra packed. Εδώ πέρα, επειδή είναι το πολύ κλασικό τους μαγαζάκι, είναι λες και είμαι σε κινέζικο μάρκετ. Έγινα cancel τώρα. Εντάξει, επίτηδες το είπα. You know. Not recommended. Μέχρι στιγμής mid. Ήρθαμε στα GU, τα οποία είναι τα φθηνά Uniqlo. Και όντως αυτό εδώ το super wow που κάμισο. Super wow. Το οποίο κομπλέ ρε παιδί μου και υφές και τέτοια. Κοιτάξτε λίγο πόσο κάνει παιδιά. Αυτό είναι τύπου 10 ευρώ. This is 10 ευρώ. Θα τρελαθώ. Είναι ή δεν είναι τρελή τσαπανίλα? Καταφέραμε! Είμαστε. Εδώ μπρο μας. Θα πρέπει να κοιτάξω πληροφορίες, δεν θα σας πω κάτι τώρα, αλλά είναι full γνωστός για κάποιο λόγο. Και μιλάμε για άπειρο κόσμο, αλλά είναι αρκετά εντυπωσιακά. Δεν έχω νιώσει ότι πιέζομαι αυτή τη στιγμή, οπότε that's very good. Τον έχω βάλει παιδιά να κοιτάει πώς θα πάμε σε όλα τα πράγματα εδώ, γιατί εγώ δεν είμαι σε αυτή τη φάση. Κάπως δεν ψήνεσαι. Ω, γλυκούλη, κουτσου. Πάμε να φάμε επιτέλους. Πήραμε αυτά εδώ πέρα τα δύο. Είναι σαν coins. Πήραμε δύο. Το ένα έχει βανίλια και το άλλο έχει cheese. Και πάμε να δοκιμάσουμε. Είναι μια ζύμη τώρα. Πόσο έκαναν 1000 γεν, 5 ευρώ είναι τα 1000 γεν, άρα δώσαμε 2,5 ευρώ για το καθένα. Πήγαμε για δοκιμή. Πάμε. Εγώ έχω το βανίλια, το αγόρι έχει το τυρί. Λοιπόν, look. Ωραία μαλακιούλα είναι. Η ζύμη μου αρέσει πάρα πολύ, είναι σαν pancake. Ναι, ναι. Πολύ ωραία ζύμη. Γαμάτο είναι. Απλά, μαλαγία. πού είναι η βανίλια δεν ξέρω. Είναι μέσα. Άμα ψάξεις λίγο. Δεν πολύ φαίνεται μάλλον. Ή λίγο πιο μέσα. Εμένα ίσως φαίνεται. Το τυρί φαίνεται. Βασικά να σου πω ρε φίλε, αυτό εδώ δεν είναι βανίλια. Μπερδεύτηκα τώρα παιδιά. Αυτό είναι σίγουρα βανίλια. Αλλά εξωτερικά είναι το ίδιο. Εξωτερικά Απλά πρέπει να πας μέσα. Εγώ τώρα λοιπόν, δοκίμασα. ok, παιδιά, sorry. Βανίλια. Αυτή είναι η βανίλια. Πάμε Το τράμπα. τυρί. Περίμενα. Θέλω τα μαλλιά μου γιατί θέλω και συνοδευτικό. Το βρήκα το τυρί. Όσο πιο μέσα γίνεται έτσι. Τι τυρί έχει. Σαν γκούντα είναι. Γκρίκε. Χάουδα για όσους ξέρουν. Λοιπόν, ανταλλάξαμε. Ναι. Ξανατρώω τα μαλλιά μου, sorry, μισό λεπτό. Το τυρί εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Τώρα που φτάσαμε Παιδιά, βρήκα στο το καλό. τυρί. Οπότε όλα καλά. Καβλώσαμε. Για να δούμε λίγο τώρα η βανίλια. Αλλά είναι πεντανόστιμο. Ελάτε όλοι να πάρετε αυτό το πράγμα. Πεντανόστιμο. Άμα σας αρέσουν οι ζύμες, αυτή του pancake γλυκιά, πω 2,5 ευρώ. Take my money. Πήγαμε και πήραμε κόκκι. Φαίνεται αρκετά ζουμερό. Αυτό εδώ πέρα που βλέπετε μόνο έκανε 2.000 γεν. Το οποίο είναι 10 ευρώ. Όχι, 10 ευρώ. Είναι 10 ευρώ. Θέλω να δούμε λίγο εδώ πόσο λίπος έχει βγει. Λοιπόν, αυτό το κρέας θεωρείται το πιο ακριβό. Και είναι απίστευτα ακριβό γιατί είναι αναφερμένες σε γελάδες οι οποίες έχουν πάρα πολύ λίπος. Δηλαδή έχει ελάχιστο κρέας και πάρα πολύ λίπος. Και γι' αυτό θα πρέπει να είναι τώρα λουκούμι. Θεωρητικά θα πρέπει να κόβεται χωρίς μαχαίρι. Οπότε πάμε να δούμε. Μυρίζει τρελή κρεατήλα, το σωστό. Καλά. Άπειρο λίπος. Το νιώσα στη γεύση, παιδιά, πάρα πολύ. Άπειρο λίπος.
Θα πάμε να φάμε εδώ πέρα. Το οποίο πώς λέγεται? Τον κάτσου ή μανάρα. Ναι, το διάβασα. Και πάμε να φάμε τον κάτσου. Είναι πάρα πολύ ωραία. Έτσι λέει το μαγαζί. Μπήκαμε σε αυτό το μαγαζάκι που λέτε, τυχαία. Ωραίο φαίνεται. Πήρα ένα κρασί από φλαμ. Φλαμ τώρα με ρωτάτε, δεν θυμάμαι τι είναι στα ελληνικά. Πάμε να δούμε αν είναι ωραίο. Αρκετά ενδιαφέρον. Μου θυμίζει κάτι παλαιωμένο. Θυμίζει λίγο whisky, δεν ξέρω. Καλό είναι, αρκετά ελαφρύ μου φαίνεται. Και τώρα να σας δώσω λίγες πληροφορίες για πριν, για τον τύπο που είδαμε στα πλάνα, αυτόν τον αθλητή. Αυτός εδώ πέρα είναι το σύμβολο ενός brand γλυκών που λέγεται Γλύκα. Και αυτό υπάρχει από το 1935. Έχει μείνει από τότε σύμβολο, το χρησιμοποιούν σε World Cups και τέτοια. Αυτό είναι και πάρα πολύ famous. Συμβολίζει τη δύναμη και την ειρήνη και τέτοια. Ήρθανε παιδιά. Εδώ έχουμε το τονκάτσου. Εδώ έχουμε μια μίσο σουπ. Ριζάκι. Εδώ same thing but different. Το βουτήξω και εδώ σε μια σως να δω πως είναι. Δεν ξέρω τι σως είναι. Τρομερό είναι. Λοιπόν, νόστιμο είναι. Απλά είναι σνίτσελ. Δηλαδή δεν μπορώ να σας πω ότι γεύομαι κάτι τρελό. Δοκιμή νούμερο 2 παιδιά. Είναι πολύ παρόμοιο. Όντως. Ναι. Δεν πεθαίνω. Okay. Τρελές μαλακίες. Πάμε. Δύσκολα μου φαίνονται όλα. Όχι! Σπήλιο, Φλόρο, αυτό είναι για σένα. Πάμε να παίξουμε. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Μπορείς να πάρεις μέχρι και ράμεν και πατατάκια. Και αυτό εδώ που μοιάζει με... Λοιπόν, όσο δεν βλέπετε, καταφέραμε και πιάσαμε αυτό εδώ το καπελάκι από έναν χαρακτήρα του One Piece. Εγώ δεν βλέπω One Piece, αυτό είναι εντελώς τυχαία γιατί απλά το σπρώξαμε και έπεσε ενώ θέλουμε να πιάσουμε το καπέλο του Mike του πειρατή. Ποιος είναι ο Mike? Mike, έτσι πώς το λέγανε? Εσύ Drake. Drake του πειρατή. Ξεστιλιστήκαμε. Λοιπόν, πάμε να δοκιμάσουμε να πιάσουμε ένα μάτκι. Εγώ... Ψυχολογικός πόλεμος. Ο μόνος τρόπος να κερδίσεις είναι να πληρώσεις. Και θα δοκιμάσουμε αυτό εδώ πέρα που είναι μια γάτα που φτύνει τον καφέ της. Καφές, γάλα, ξέρω εγώ, whatever. Εντάξει. Ta-da-da! Here we go. Για τρελό! Τον βρήκα, παιδιά, είχε κρυφτεί στα παγωτά. Θα τα πάρω όλα. Με λιγούρες. Λόλ, κοιτάξτε λίγο αυτό εδώ. Θα τα πάρω όλα. What is this, ρε? Τι λέει, matcha milk waffle cone. Λοιπόν, χθες δοκιμάσαμε αυτό, ήταν ωραίο, ήταν σαν παγωτό μηχανής. Οπότε nothing crazy, αλλά ωραίο. Βλέπω ότι έχει και... Τι γεύση αυτό? Peach. Αυτό είναι peach και έχει και σταφύλι βλέπω εκεί, αλλά δεν με ενδιαφέρει ιδιαίτερα. Η ώρα για
Να δοκιμάσουμε τα παγωτά που πήραμε. Πήραμε αυτό εδώ πέρα, το οποίο είναι μάτσα. Και πήραμε και αυτό εδώ πέρα. Που είναι επίσης μάτσα. Που είναι επίσης, αυτό είναι matcha milk waffle cone. Άμα βγαίνει έτσι, τώρα άμα δεν βγαίνει έτσι... Wow! Έλα πάμε, fancy. Γυρίζει μάτσα. Χορταρίλα. Έλα, δοκίμασα να δούμε. Καλό είναι. Να μας αρέσει το μάτσα, θα αρέσει. Για κάποιους είναι πολύ άσχημο. Μια χαρά είναι. Είναι τύπου σάντουιτς. Το περιμέναμε, το είχαμε δει. ASMR. Έχει λιγότερο μάτσα γεύση από το προηγούμενο. Ενώ αυτό είναι σκέτο μάτσα, ξέρω. Ναι, καλό. Νομίζω το προτιμώ. Αλήθεια. Ναι. Επειδή έχει τη σοκολάτα, Νομίζω, ναι. Έχει. Είναι αυτό το γύρω-γύρω που να είναι σοκολάτα με μάτσα. Πολύ καλή. Εντάξει, πάρε αυτό. Αυτά για σήμερα. Τα λέμε αύριο. Καλημέρες. Πάμε προς το Σάκα Κάστελ. Πήραμε ένα καφεδάκι στο χέρι και ένα σαντουιτσάκι και έχω μείνει με τα σκουπίδια στο χέρι γιατί δεν σκέφτηκα ότι δεν έχει κάδους έξω. Και... Δεν είναι κάδος. Δεν είναι κάδος. Βρήκαμε αυτό εδώ το πορτοκαλί. Λέω χαχά, μπίτσις, άντε γεια σου λέω δεν έχει κάδους. Εν τέλει δεν είναι. Έχει κάποια σκουπίδια ανθρώπων έξω τώρα, εγώ το σκέφτομαι. Να τα χώσω εκεί μέσα. Αυτό εδώ. Αυτό εδώ επίσης δεν είναι κάδος. Γιατί δεν είναι. Αυτό εδώ δεν είναι. Έχει τρύπες. Δεν είναι αυτό κάδος. Να το κάνω. Δεν θα το μάθει κανείς, μόνο όλο το YouTube. Εγώ τον πέταξα τον καφέ μου. Δεν μπορώ να σου πω πού. Πλάκα κάνω, στο 7-Eleven τα πέταξα. Και τώρα εδώ, πού θες να πετάξεις το δικό σου καφεδάκι? Ας σου πω εγώ που θα το πετάξω. Νόμιζα ότι είχε κάδους εδώ. Το πετάξουμε αλλού. Ωραία, να το πετάξουμε μέσα στον κήπο του Οσάκα Κάστελ. Όχι. Όχι. Και αν το κάνω δεν θα το μάθετε εσείς. Πλάκα κάνουμε. Λοιπόν, φτάσαμε ως Οσάκα Κάστελ. Και κάπου εδώ πλησιάζω στην κάμερα για να βάλω το μικροφωνό μου, είναι ακόμα καλύτερα. Παρ' όλα αυτά δεν το ενεργοποίησα ποτέ. Και κοιτάξτε πόσο χαρούμενο που μιλάω εδώ πέρα και εξηγώ για τον ναό και όλα αυτά. Δεν διήρκησε πολύ γιατί είδα το κλιπ που δεν τον ήχο και απογοητεύτηκα πλήρως. Ωστόσο, το καλό είναι ότι πετάξαμε και τα σκουπιδάκια μας, εννοείται. Οπότε πάμε να δούμε πώς είναι ο ναός μετά. Η θεία μου ζήτησε μια βεντάλια και λέω να της πάρω αυτή. Καλή είναι. Την κλέψω. Μ' αφήνει να κλέψω τη βεντάλια. Α, τι ωραία που είναι. Έχει καθόλου κόσμο. Πολύ ωραίο experience για το Οσάκα Castle. Άμα θέλετε να έρθετε στο Οσάκα Castle, βγάλετε εισιτήριο ηλεκτρονικά, γιατί έχει μια ώρα που περιμένεις μισή ώρα για να βγάλεις το εισιτήριο και δεν αξίζει μία. Δηλαδή βγάλαμε ηλεκτρονικό εισιτήριο με το που φτάσαμε εδώ πέρα και μπήκαμε σε μισό δευτερόλεπτο. Η ουρά που είδαμε στην αρχή είναι ακόμα εκεί, επιβεβαιώνω. Ήρθαμε στο Kurumon Market, το οποίο είναι αρκετά γνωστό. Και πήραμε αυτά εδώ πέρα τα φρουτάκια, τα οποία είναι επικαλυμμένα με ζάχαρη, πρέπει να είναι. Look at this. Λοιπόν, όλοι λένε ότι είναι πολύ ωραία, τώρα θα δούμε. Actually, είναι πετανόστιμο. Πάρα πολύ ωραίο. Σίγουρα το προτείνω. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. Ήρθαμε να φάμε Wagyu. Θα το ψήσουμε εμείς. Look at this baby. Εγώ πήρα σάκε. Και εδώ έχουμε λίγο plum wine. Λίγο λικεράκι. Και εδώ έχουμε και το νεράκι μόλις το έφερε. Να ζήσει ο ψήστης.
Καλή πρωτομαγιά να έχουμε. Το αγόρι σου έφτιαξε πάλι. Ωραία. Στάζει. Δέκα στα 10. Έτσι όπως κάναμε scrolling around, σαν να βαράνε τα κινητά μας ότι θα γίνει σεισμός σε λίγο. Και το πώς βάρεσαν ήταν αρκετά αγχώτικο, δηλαδή τώρα ακόμα είμαι λίγο έτσι. Αλλά δεν έχει συμβεί ακόμη, έχουν περάσει 2 λεπτά, 3. Δεν έχει συμβεί ακόμα κάτι. Ο κόσμος ήταν λίγο περίεργος όταν έγινε όλο αυτό το μεταξύ. Κάποιοι άρχισαν να πηγαίνουν λίγο πιο γρήγορα, κάποιοι ήταν ακίνητοι και περιμένανε. Τώρα τους βλέπω όλους χαλαρούς. Δεν ξέρω, περιμένουμε να δούμε και εμείς τι θα γίνει. Έχουμε έρθει σε έναν δρόμο full περίεργο, παιδιά. Πολύ cool, εννοώντας ότι είναι γεμάτο κόσμο. Περάσαμε και μια πλατεία πριν κάπου εκεί, η οποία είχε full νεολαία. Ήταν τώρα σαν πλατεία Αγίας Παρασκευής, ξέρω εγώ, αλλά με Ιαπωνέζους. Ήρθαμε σε αυτό το Ghibli store και ψάχνω να βρω πράγματα για το Spirited Away, γιατί είναι η αγαπημένη μου ταινία από Ghibli Studios. Και παιδιά δεν έχει τίποτα. Έχει πάρα πολλά το Toro που δεν τρελάθηκα. Έχει πάρα πολλά αυτό με τη μαύρη γάτα, δεν το έχω δει. Ναι. Τέλος. Θα με βγάλεις. Πάμε να σε βγάλω. Ευχαριστώ. Κλείσιμο δεύτερης μέρας Οσάκα και επειδή γυρίσαμε 8 η ώρα σήμερα το βραδινό θα είναι ένα corn dog, το οποίο το φοβάμαι είναι πολύ βαρύ, αλλά ok, let's see. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτό έκανε 1/10 των 5 ευρώ τώρα, ό,τι καταλάβατε. Αυτή τη φορά έχω πάει να δοκιμάσω ένα άλλο onigiri, άμα είναι onigiri χωρίς το φύλλο, το οποίο είναι με fried butter, soya sauce, sugar και mirin. Και για γλυκό σήμερα αποφάσισα να πάρω ένα αρκετά γνωστό viral snack. Είναι αυτό εδώ πέρα το στάκι, το οποίο έχει φράουλες, βανίλια και whipped cream. Δεν θα κάνω άλλο review αυτή τη στιγμή, ίσως το πούμε αύριο, αλλά γενικώς ό,τι έχουμε αγοράσει από 7-Eleven είναι πανφθηνό. Τώρα δηλαδή πήραμε 2 τέτοια με τόνο, αυτό εδώ πέρα, το corn dog, αυτό εδώ το γλυκό. Πήραμε ένα παγωτό Haagen Dazs, πήραμε άλλο ένα onigiri, πήραμε 3 με τόνο onigiri και πήραμε και 3 μπουκαλάκια νερό και πληρώσαμε 10 ευρώ. Οπότε ό,τι πρέπει, γιατί μέσα στη μέρα δώσαμε τέλος πάντων γύρω στα 50-60 ευρώ για το Wagyu. Το πρωινό μας ήταν περίπου στα 12-13 ευρώ, που ήταν 2 καφέδες, ένα νούγκατ και ένα επίσης τοστάκι παρόμοιο με αυτό, αλλά με τυρί ξέρω εγώ μέσα. Και το βραδινό μας τώρα μας βγήκε 10 ευρώ. Δεν θα βγούμε άλλο. Αύριο έχουμε να πάμε στο Nintendo World, οπότε see you tomorrow. Καλημέρα! Φτάσαμε στα Universal Studios. Έχει πάρα πολύ κόσμο, η ώρα είναι 9 το πρωί. Ξυπνήσαμε 7.30, δεν ήταν εύκολο, αλλά τα καταφέραμε. Ευτυχώς που ξυπνήσαμε να έρθουμε, δηλαδή σκέψου να έρθουμε αργότερα. Όχι τίποτα άλλο, εγώ απλά πεινάω τώρα. Και θα φάω και πριν τα τρενάκια. Watch me dying. Τα καταφέραμε, μπήκαμε παιδιά. Μας πήρε 15 λεπτά εν τέλει. Τσάμπα γκρινιάζα. Όλα έγιναν πολύ γρήγορα. Ήρθαμε στη Harry Potter μεριά, σε περίπτωση που δεν το καταλάβατε.
δοκιμάσουμε την τύχη μας στο Hogwarts σε τρενάκι, το οποίο, ξαναλέω, η ώρα είναι 9 και έχει αναμονή ήδη 80 λεπτά. Δεν έχουμε φτάσει ακόμα στην ουρά, απλά προχωράμε όλοι εδώ πέρα. Ένα οργανωμένο μπάχαλο, θα το πω. Μπήκαμε στο Hogwarts. Wow. Έχουμε ακόμα δρόμο. Και κάτι άλλο ενδιάμεσα. Μπήκαμε, ήταν πολύ ωραίο, ήταν αρκετά με οθόνες και τέτοια, ήταν σαν να είσαι στο Hogwarts και σου έδειχνε σαν να είσαι μαζί με τον Χάρη και να πηγαίνετε να κάνετε με το broom έτσι. Καλή φάση, όχι αν έχεις motion sickness, εγώ δεν έχω, κάποιοι άλλοι έχουν στην παρέα μας όμως. Αλλά όχι, εντάξει, ήταν ωραία. Λοιπόν, ακούστε τώρα τι έγινε εδώ, επειδή οι Έλληνες νικάνε τους Ιαπωνέζους. Και να μπει στο Super Nintendo World θες άλλο ticket, το Universal Studios, το οποίο θα γράφει την ώρα που θα μπεις, okay? Και το κάνουν προφανώς για crowd control και τέτοια. Παρ' όλα αυτά εμείς δεν είχαμε και φτάνουμε στην ουρά εκεί πέρα στον τύπο και μας κάνει πρέπει να πάρετε timed entry ticket. Και λέμε ok, και λέει μπες στο app, πήγαινε λίγο πιο πέρα και πάρε ticket. Και πήγαμε πιο πέρα και μαντέψτε τι κάναμε. Την ώρα που δεν έβλεπε, μπήκαμε μέσα. Οπότε, worth. Αφού το πρώτο διαθέσιμο ticket ήταν 6 το απόγευμα. Ήταν 6 το απόγευμα και είναι 10:30 αυτή τη στιγμή το πρωί. Δηλαδή. Το έκανες να φανούμε κακοί τώρα, αλλά στην πραγματικότητα δεν είχαμε άλλη επιλογή. Δεν γινόταν να μην πούμε, δηλαδή, παιδιά, sorry, αλλά κοιτάξτε λίγο εδώ. Είναι δυνατόν να μην πούμε. Τι δεν βρήκε. Εγώ πάντως, παιδιά, πήρα αυτό. Είναι για να σου κάτσει το κεφάλι μου! Θέλω! Μυρίζει παντού γαλοπούλα, leg γαλοπούλα. Και δεν μπορώ να εξηγήσω τι είναι αυτή η μυρωδιά. Δεν είναι το κλασικό, είναι λίγο περίεργο. Αυτό εδώ πέρα είναι αυτό εδώ πέρα, φαντάζομαι. Φύγαμε. Εντάξει, έχουμε κοιμηθεί πολύ λίγες ώρες, έχουμε κοιμηθεί 3-4 ώρες, οπότε δεν αντέχαμε άλλο. Ήταν πολύ ωραία, το προτείνω σίγουρα, άμα θέλει κάποιος να έρθει. Πληρώσαμε γύρω στα 50-55 ευρώ το άτομο και έχεις access παντού, εκτός από το Super Nintendo World, το οποίο πρέπει να βγάλεις αυτό το ticket που εξήγησα νωρίτερα. Που άμα είσαι Έλληνας δεν χρειάζεται, είναι όλα τσάμπα. Πάμε σπίτι να κοιμηθούμε λιγάκι και θα πάμε να φάμε το βράδυ. Αλλά νομίζω η Οσάκα soon is coming to an end. Ξέχασα να σας δείξω τι άλλο πήρα βέβαια. Πήρα από Harry Potter το ραβδί του Voldemort, το οποίο είναι interactive και λέει ότι άμα κάνεις τις κινήσεις για το κάθε ξόρκι, ότι κάτι δονείται, ανάβει κάποιο φως, θα το δω αργότερα. Αλλά μου φάνηκε κάπως ωραίο, οπότε why not. Όσο περιμένουμε να κάτσουμε στο πρώτο μπραντζάδικο που αποφασίσαμε να επισκεφτούμε στην Οσάκα, το Our Log, με αυτή την ουρά, by the way. Θα κάνουμε το outro της Οσάκας, γιατί αυτό ήτανε, τελευταίο μέρος. Ήτανε φανταστικά, ήταν πάρα πολύ ωραία η πόλη, πολύ ωραία vibes, πολλής κόσμος, ok, αλλά όχι τόσο χαοτικά όσο περιμένεις να είναι με αυτόν τον κόσμο. Επίσης είναι Golden Week. Οπότε it makes sense, το ξέραμε ότι θα έχει τόσο κόσμο, αλλά και πάλι ξαναλέω δεν ένιωσα να πνίγομαι από τον κόσμο, ο κόσμος δεν πέφτει πάνω σου, δηλαδή προχωράς σε ένα μέρος γεμάτο κόσμο, αλλά δεν πέφτουν πάνω σου, είναι ήσυχοι, έχουν δύο λωρίδες, σε όποιο δρόμο βρίσκεσαι ρε παιδί μου, ακόμα και σε στοές και τέτοια, η αριστερή λωρίδα πάει μπροστά, η άλλη έρχεται, δηλαδή είναι χωρισμένα. Οπότε ναι, άμα σας άρεσε το Osaka vlog, που να δείτε και το Kyoto και το Tokyo που έρχονται later on. Οπότε stay tuned.